Πάμε στο βουνό. 25 Μαρτίου. 25 Μαρτίου. Κάτσε να δούμε πού είμαστε ρε μπρο. Έλα. Έχω φτάσει τώρα, θα ξεκινάω να περπατάω. Έλα. Νόμιζα ότι ήσουν εσύ και τον έβγαλα βίντεο έτσι. Νόμιζα στο ζήτησε αυτός. Νόμιζα εσύ που βγάλαμε φώτο και αυτός έκανα τι. Άλλη για μένα. Εγώ σκηνή προτιμάω βασικά από καταφύγιο. 20 ευρώ θέλει το καταφύγιο ρε. Κάνει 2,5 ευρώ το μεγάλο το μπουκάλι το νερό. Άντε ρε. Αφού τα πάνε με γαϊδούρια κύριε. Τι λες ρε μάνα. Ναι ρε, με γαϊδούρια τα ανεβάζουν. Κάτι γαϊδούρια. Θέλω να κόψω τα μαλλιά μου σαν τα δικά σου. Τα πήρα από μένα και εσύ. Μαλάκα πάλι καλά τα πήρα από πριν το μουνό. Σαν να τρώω σοβά. Τι να τρώεις? Σοβά. Τι είναι αυτό? Σοβάς. Σοβά. Σοβά, κουέλε. Τι λέει ρε μαλάκα. Ωρε μαλάκα και εδώ είναι απίθανα. Να το παγκάτι είναι μεταξύ. Μαλάκα. Τι κάνει. Τι κάνει ρε. Δεν μπορεί να κάνει focus. Έλα ρε, εδώ δίπλα είναι. Θα φτάσουμε τώρα. Πρέπει να πηγαίνουμε τέρμα δεξιά τώρα. Να το. Ναι, να το. Πάμε απευθείας κάτω ή αφήνουμε το πράγμα στην αρχή εδώ? Πάμε κάτω. Κάτι μου θυμίζει να κάνει μπάμ εδώ κοντά. Καριόλι. Εμείς κρυβόμασταν εκεί πέρα για να σας τρομάξουμε. Γιατί πήγαμε τουαλέτα και νομίζαμε ότι θέλετε μαζί μας. Είχες τον Άση μαζί σου, δεν είχες? Ναι, τον Άση είχα. Οι δύο μαλάκια. Φεύγετε, μόλις φεύγετε τον λέω θα σας ανάψουμε την κροτίδα. Και μου λέει ναι. Πού να στήσουμε? Θες να στήσουμε εκεί ή να στήσουμε εδώ? Τρότερα από εκεί. Εκεί που είπαμε. Μπρο, δες πως είναι. Μπρο, νομίζω σταμάτησε να βγάζει βίντεο μόνο του. Κλείνει η κάμερα την ώρα που στείλουμε τη σκηνή. Ξεκινάει το... Πες πως γάμια. Θα σπάσω στη μέση, μπρο. Κοιμάστε.
θα βγάζω το πακέτο. Τώρα βάζω την κέτσα μπρο, δεν ξέρω. Πάμε λίγο. Εδώ καμπάω. Σπεσιαλιτέ αλανίκ. Έλα, πάρει και το κρέας. Κάτσε. Θα σου δώσω εσένα το πιο λίγο. Τι κρέας είναι μπρο? Χοιρινό. Τηγανιά. Αλλά στο φούρνο. Κάτι τέτοιες μαγκές τις κάνει τη μάνα. Αυτό τι είναι ρε μαλάκα, αυτό είναι όλο το γουρούνι μαζί. Εντάξει μαλάκα, τώρα ξέφυγε το πράγμα. Είναι τα κουντάκια. Αυτό ρε. Είναι πάρα πολύ το μεγάλο. Εντάξει, τώρα το κάναμε. Εγώ φοράω μόνο ένα μαγιό εξυπόλυτος και άλλος έχει βάλει παπούτσια, μπλούζα και ζακέτα. Χάλια μπριώνει. Με το ζόρι κόβει. Αλλά εντάξει είναι μπριώνει και μαχαίρι μαζί και έχει και ένα άλλο εργαλείο για ψάρεμα. Εδώ στεγνώνουμε ρούχα. Ο Νίκος προσπαθεί να βγάλει story. Έλα μαλάκα, αυτή είναι πολύ ωραία φώτο. Αλλά η φωτο... Γιατί βγαίνει πολύ φωτο... Ωραία μαλάκα, δες εδώ. Έλα, αυτό είναι καλό. Άμα ήταν καλή φωτιά, θα έβγαινε ωραίο. Ισχύει, ισχύει. Θες να δεις πως ήμουν την πρώτη φορά που πήγαμε Δεκέμβριο σχεδόν. Πώς ήσουν? Θα σου δείξω τώρα. Είχα ζακέτα, εσωθερμικό, φορούσα την κουκούλα, αυτό έτσι, μόνο τα μάτια μου ήταν έξω. Και αυτό έτσι. Και μετά να μην πεις μαλάκα πως σύβρεσα. Δεν σε δω. Έτσι. Τέλειο. Κάπου κλείνει έτσι. Στρωματάκι. Τσιχάντ. DIY. Τι γίνεται ρε? DIY μαξιλάρ. Το... Πιάνω, πού το άφησα, έξω. Έξω άφησες το κινητό. Όχι έξω, έξω. Εντάξει ρε μαλάκα. Στον πάτο μου ρε μαλάκα, δεν υπάρχει να κάνει ιδέα. Είναι 10:30. Ο Νίκος έχει φύγει, πάει Βόλο. Εγώ προσπαθώ να κοιμηθώ, γιατί δεν κατάφερα με αυτόν τον υπνόσωπο. Κρυώνω. Σκεφτόμασταν να μπούμε να κάνουμε μπάνιο, αλλά δεν ζεσταίνει, οπότε μάλλον όχι. Απ' έξω τρέχει κόσμος, με κοιτάνε μέσα. Ώρα. Πολιτισμός. Τα καταφέραμε. Θολά είναι τώρα, αλλά ήμουν εκεί πάνω.